Κύριε, θέλουμε να υποστηρίξουμε τον Γιάννη Λάτσιο. Θέλουμε να τον υποστηρίξουμε και να δηλώσουμε ότι καλά έκανε και χώρισε την Ελένη Μενεγάκη. Καλά έκανε, σαφώς. Και υπάρχει πλέον και το βίντεο που αποδεικνύει ότι καλά έκανε και χώρισε την Ελένη Μενεγάκη. Η γυναίκα τώρα δεν μπορεί να φτιάξει ένα καφέ. Νοικοκυρά είναι αυτή τώρα. Μα είναι αυτή η νοικοκυρά. Δεν μπορεί να χειριστεί ένα απλό μηχάνημα από αυτά, ξέρεις, τα καινούργια που φτιάχνουν ένα καφεδάκι για τον άντρα. Και πολύ καλά. Για να βλέπουμε σιγά σιγά. Δείτε δηλαδή εδώ τώρα σε τι κατάσταση είναι. Παιδιά, θέλω να βάλω την καφετιέρα μου. Λοιπόν, να στο πράσινο λαμπάκι, έβαλα μέσα το πραγματάκι. Και τώρα πείτε μου, τι πατάω αυτό. Ένα σπρεδάκι το κεράζω. Και βγαίνει και ο αφρούλης του. Ωραία, γλέντια. Παιδιά, είναι ρυθμισμένο να μένει σε αυτό το σημείο. Κοίτα. Κοίτα χάλια τώρα. Κοίτα. Καλά έκανε και τη χώρισε. Μπράβο, Γιάννη. Είναι τώρα αυτές οι γυναίκες για σπίτι. Όχι, ρε παιδί. Μα για όνομα του Θεού. Ήμαρτο Παναγία. Να μην μπορεί να φτιάξει ένα καφέ. Για όνομα του Θεού. Όπα, Γιάννη, άκυρο! Φλακία! Άκυρο! Το παίρνουμε πίσω! Φέρ' το μπροστά λίγο, Φέρε μπροστά. Όχι! Μεγάλη μαλακία έκανες που τη χώρισες. Κοτσάνα χοντρή! Φέρ' το μπροστά! Φέρ' το μπροστά! Ας το Γιάννη Κοτσάνα, μεγάλο! Νοικοκυρά! Πω, μαλακία! Πω, το διορθώνεις! Προλαβαίνεις, διορθώνεται! Τι, τα υπογράψαμε τα χαρτιά! Εντάξει. Και αυτό το θέμα του καφέ δεν είναι τόσο σημαντικό. Έλα μωρέ, Το στοχές στο καφέ! να είσαι έτσι τώρα, να μην μπορείς τώρα, να μην μπορείς να παίξεις τα κατούκα, έλα τώρα. Να τρίβουμε το χέρι στη ρακέτα τώρα. Να πηγαίνεις για κατούριμα και να γίνεις σε μουσια, να έχεις τον καφέ κράτα το κορίτσι. Ενώ αυτό το τσανταλίνα μανταλίνα. Να μπορείς να παίζεις μακριά γαϊδούρα μες στο σπίτι σου. Άνετα. Για δείξτε το πάλι, δείξτε το πάλι. Αχ, Γιάννη μου, τι πήγες και έκανες, με φορίζεται αυτός ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, εμείς αλλιώς ξεκινήσαμε να τον υποστηρίξουμε. Πήγαμε, καλώς μας βγήκε. Καλώς μας βγήκε. Τι?